Σώπα, μη μιλάς, είναι ντροπή. Κόψ' τη φωνή σου, σώπασε. Και επιτέλους, αν ο λόγος είναι άργυρος, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου λέγαν σώπα. Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια τη μισή και μου λέγαν «Εσένα τι σε νοιάζει, σώπα». Με φιλούσε το πρώτο αγόρι που ερωτεύτηκα και μου λέγανε «Κοίτα μην πεις τίποτα, σώπα». «Κόψ' τη φωνή σου και μη μιλάς, σώπαινε». Και αυτό βάσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στο πεζοδρόμιο. «Τι σε νοιάζει εσένα», ναι, μου λέγανε, «θα βρεις τον πελά σου, τσιμουδιά, σώπα». Αργότερα φωνάζαν οι προϊστάμενοι. «Μη χώνεις τη μύτη σου παντού, κάνε πως δεν καταλαβαίνει, σώπα». Παντρεύτηκα και έκανα παιδιά και τα μάθα να σωπαίνουν. Ο άντρας μου ήταν τίμιος και εργατικός και ήξερε να σωπαίνει. Είχε μάνα συνετή που του λέγε σώπα. Σε χρόνια δίσεκτα οι γονείς, οι γείτονες με συμβουλεύανε «Μην ανακατεύεσαι, κάνε πως δεν είδες τίποτα, σώπα». Μπορεί να μην είχαμε με δάφτους γνωριμία ζηλευτή, μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω, σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο. Σώπα οι δρόμοι οι κάθετοι και οι δρόμοι οι παράλληλοι. Κατάπιαμε τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του σώπα και μαζευτήκαμε πολύ. Μια πολιτεία ολόκληρη, μια δύναμη μεγάλη, αλλά μουγκή. Πετύχαμε πολλά και φτάσαμε ψηλά. Μας δώσαν και παράσημα, τα πάντα κι όλα πολύ εύκολα, μόνο με το σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτό το σώπα. Μάθε το στη γυναίκα σου, στο παιδί σου, στην πεθερά σου. Και άμα νιώθεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάτι να σωπάσει. Κόψ' την εσύριζα, πέταλη στα σκυλιά. Το μόνο άχρηστο όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεσαι σωστά. Δεν θα έχεις έτσι εφιάλτες, τύψεις και αμφιβολίες. Δεν θα τρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά να μιλάς χωρίς να μιλάς. Να λες «Έχετε δίκιο, είμαι σαν και εσάς». «Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω και ρατάς» και δεν θα μιλάς, θα γίνεις φαφλατάς, θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψ' την αμέσως, δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου, για να είσαι τουλάχιστον σωστός. Στα σχέδια και στα όνειρά μου, ανάμεσα σε λυγμούς και παροξισμούς, κρατώ τη γλώσσα μου, γιατί νομίζω πως θα έρθει στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω και κάθε στιγμή το λαρύγγι μου θα γεμίζω με ένα φθόγκο, με ένα ψήθυρο, με ένα τράβλισμα, με μια κραυγή που θα μου λέει «Μίλα!» Ουρανός,
Να!